Το καλοκαίρι του 2005 ο Θοδωρής Ζαγοράκης επιστρέφει μετά από 7 χρόνια ως πρωταθλητής Ευρώπης στον ΠΑΟΚ, από όπου έχει αποχωρήσει τον Φεβρουάριο του 1998, πραγματοποιώντας καριέρα στην Λέστερ, την ΑΕΚ και την Πολόνια. Χιλιάδες φύλαφλοι του ΠΑΟΚ ξεκίνονται στους δρόμους για να τον υποδεχτούν. Από το αεροδρόμιο μέχρι το γήπεδο της Τούμπας, όπου κάνει τις πρώτες του δηλώσεις, ο κόσμος τρελαίνεται με την επιστροφή του αρχηγού επί προεδρίας Γιάννη Γούμενου. Θέλω να ευχαριστήσω τον Θεό που με έχει γερό και με αξίωσε να ζήσω αυτή τη στιγμή σήμερα, γιατί για μένα είναι μια από τις ημέρες που δεν πρόκειται να ξεχάσω ποτέ στη ζωή μου. Πάντα είχα στο μυαλό μου αυτή τη στιγμή να γυρίσω πίσω στην ομάδα που αγαπώ περισσότερα απ' όλα, γιατί για μένα ο ΠΑΟΚ είναι η μεγαλύτερη ομάδα στην Ελλάδα. Ο ΠΑΟΚ βρίσκεται στο χείλος του γκρεμού. Ο κόσμος βλέπει ως μόνη λύση για το μέλλον τον Ζαγοράκη, ο οποίος δεν έχει αποφασίσει αν θα αναλάβει τις τύχες της ομάδας, σταματώντας το ποδόσφαιρο. Μετά από ενέργειες του Θανάση Κατσαρή, γίνεται πρόταση στον Ζαγοράκη να αναλάβει την ΠΑΕ ΠΑΟΚ ως διοίκηση πρωτοδικείου. Ο ίδιος δηλώνει θετικός να εμπλακεί στα διοικητικά του ΠΑΟΚ, δίνοντας ελπίδα στον κόσμο για ένα καλύτερο αύριο, και δεσμεύεται να ανακοινώσει την οριστική απόφασή του μέχρι τις 13 Ιουνίου. Οι οπαδοί του ΠΑΟΚ συνεχίζουν τα συλλαλητήρια απαιτώντας λύση για την ομάδα. Πάνω από 2.500 φύλαφλοι βγαίνουν στους δρόμους για το Ζαγοράκη και διαμαρτύρονται στα γραφεία της Νέας Δημοκρατίας για την ρύθμιση των χρεών. Ήταν μια συγκέντρωση συνδέσμων και απλών οπαδών και φιλάθλων του ΠΑΟΚ, ώστε να δείξουμε τη στήριξή μας στο Θόδωρο Ζαγοράκη. Από εκεί και πέρα η πορεία διοργανώθηκε αυθόρμητα για να δώσουμε το πρώτο μήνυμα στην πολιτεία και στην κυβέρνηση ότι πρέπει να γίνει επιτέλους η ρύθμιση. Ο Ζαγοράκης αποφασίζει να πει αντίο στην ενεργό δράση και αποδέχεται την πρόταση να ηγηθεί μιας τεράστιας προσπάθειας να σώσει τον ΠΑΟΚ από την καταστροφή. Λαμβάνοντας σοβαρά τις δεσμεύσεις των αρμοδίων για άμεση ρύθμιση των χρεών της ΠΑΕ ΠΑΟΚ, είμαι σε θέση να δηλώσω ότι από το πρωί της Δευτέρας 18 Ιουνίου 2007 θα ηγηθώ διοίκησης πρωτοδικείου. Σεβόμενος κάθε αρμόδια αρχή και τις ευθύνες που αναλαμβάνω απέναντι στον κόσμο του ΠΑΟΚ, δηλώνω κατηγορηματικά ότι σε περίπτωση που μέχρι το πρωί της 18 Ιουλίου 2007 δεν γίνουν πράξεις ή υποσχέσεις και οι δεσμεύσεις της πολιτείας για ρύθμιση των χρεών ΠΑΕ και ΚΑΕ προς το ελληνικό κράτος, θα αποσυρθώ ζητώντας από τους υπευθύνους να αναλάβουν τις ευθύνες τους απέναντι στον ΠΑΟΚ. Μέχρι τότε ζητώ τη συστράτευση όλων των δυνάμεων για τη δημιουργία του ΠΑΟΚ που ονειρευόμαστε. Ο Θοδωρής Ζαγοράκης πιάνει δουλειά. Ο ίδιος αναλαμβάνει χρέη Προέδρου, ενώ το πενταμελές Διοικητικό Συμβούλιο στελεχώνουν ακόμη ο Γιάννης Παπαδόπουλος, ο Ανδρέας Μανδρίνος, ο Ηλίας Βιολίδης και ο Παναγιώτης Πικιλίδης. Δευτέρα περιμένουμε να οριστεί η διοίκηση επίσημα από το Πρωτοδικείο και έχουμε να πούμε πολλά τη Δευτέρα. Ευχαριστώ πολύ, παιδιά. Γεια χαρά. Πραγματοποιείται η εκδίκαση του αιτήματος για τον διορισμό της νέας προσωρινής διοίκησης στην ΠΑΕ ΠΑΟΚ με επικεφαλή τον Θόδωρο Ζαγοράκη. Κυκλοφορούν τα διαρκείας, τα οποία φτάνουν σε αριθμό ρεκόρ 12.259 εισιτήρια μέχρι το Σεπτέμβριο. Ο Ζήσης Βρίζας επιστρέφει στον ΠΑΟΚ μετά από προσωπικές κινήσεις του Ζαγοράκη. Αναλαμβάνει το πόστο του τεχνικού διευθυντή. Η θέση του Θοδωρή αυτή τη στιγμή είναι πάρα πολύ υπεύθυνη. Πρέπει να βάλουμε αυτό πάνω από τη φιλία μας και πάνω από τη σχέση την προσωπική που έχουμε. Και αυτό που προέχει αυτή τη στιγμή είναι εγώ να βοηθήσω την ομάδα και ο Θόδωρος από το δικό του πόστο για να έχουμε μια καλή χρονιά. Πάνω από 12.000 οπαδοί του ΠΑΟΚ δίνουν το παρόν τους στην πρώτη προπόνηση της ομάδας, όπου ο Ζαγοράκης γνωρίζει την αποθέωση. Ήταν το πρώτο ηχηρό μήνυμα της στήριξης του κόσμου στο νέο διοικητικό καθεστώς 18 Ιουλίου 2007. Με δήλωσή του στην ιστοσελίδα της ΠΑΕ ΠΑΟΚ, ο Θοδωρής Ζαγοράκης ξεκαθαρίζει πως παραμένει στην προεδρία της διοίκησης του δικεφάλου. Στις 2 Σεπτεμβρίου ο ΠΑΟΚ γνωρίζει την ήττα με 1-0 από την Ξάνθη στην πρεμιέρα του πρωταθλήματος τη σεζόν 2007-2008. Μία μέρα μετά λύνεται το συμβόλαιο με τον Γιώργο Παράσχο και ανακοινώνεται η συμφωνία με τον Φερνάντο Σάντος για 3 χρόνια. Ο Πορτογάλος φτάνει στη Θεσσαλονίκη στις 5 Σεπτεμβρίου και κάνει λόγο για τριετές πλάνο βάσει το οποίο ο ΠΑΟΚ θα χτιστεί να βγει στην Ευρώπη και την σεζόν 2009-2010 να διεκδικήσει το πρωτάθλημα. Ο μόνος χορηγός του ΠΑΟΚ είναι ο λαός του, δηλώνει ο Θοδωρής Ζαγοράκης στην πρώτη του συνέντευξη ως πρόεδρος του ΠΑΟΚ. Ακούω δεξιά και αριστερά ότι υπάρχουν κάποιοι από πίσω, κάποιοι επιχειρηματίες. Θέλω να το ξεκαθαρίσω αυτό το πράγμα, ότι ο μοναδικός χορηγός αυτή τη στιγμή στην ομάδα είναι ο κόσμος, κανένας άλλος. Η διεξαγωγή της τρίτης κατά σειρά Γενικής Συνέλευσης των μετόχων της ΠΑΕ ΠΑΟΚ διακόπτεται. Ο Ζαγοράκης απειλεί με αποχώρηση από την διοίκηση λόγω της τάσης του Βασίλη Παγώνη, ο οποίος δεν ήταν διατεθειμένος να ψηφίσει υπέρ της αύξησης του μετοχικού κεφαλαίου για να μην μειωθεί το ποσοστό του στο σύνολο των μετοχών που είχε στην ΠΑΕ.
Ο κόσμος ξεσηκώνεται και πιέζει τον Βασίλη Παγώνη, ο οποίος υπογράφει τελικά πληρεξούσιο στον Ζαγοράκη. Υπερψηφίζεται η έγκριση της νέας αύξησης του μετοχικού κεφαλαίου. Παραδίδουν τις μετοχές τους οι πρώην πρόεδροι της ΠΑΕ Νίκος Βεζιρτζής και Απόστολος Οικονομίδης. Προβληματισμένος από την κριτική που του ασκείται, ο Ζαγοράκης σκέφτεται την αποχώρηση. Τους ενοχλεί ο ΠΑΟΚ, δηλώνει ο Ζαγοράκης με ανακοίνωσή του, αφήνοντας αιχμές κατά της πολιτείας για την ρύθμιση των χρεών. Φωνή λαού, οργή Θεού. Με πορεία από την Καμάρα μέχρι την Τούπα πραγματοποιείται το μεγαλύτερο αθλητικό συλλαλητήριο στην ιστορία της Βορείου Ελλάδος, καθώς πάνω από 20.000 οπαδοί του ΠΑΟΚ απαιτούν ειρηνικά ισονομία και δικαιοσύνη. Χιλιάδες φύλαφλοι του ΠΑΟΚ βρέθηκαν στο συλλαλητήριο της Καμάρας και βροντοφώναξαν τα δίκαια αιτήματα του ΠΑΟΚ προς πάσα κατεύθυνση. Ο πρόεδρος της ΠΑΟΚ, Θοδωρής Ζαγοράκης, βρίσκεται στο πλευρό του κόσμου και απευθύνει χαιρετισμό στο συγκεντρωμένο πλήθος στην Καμάρα. Εκτός ότι βρίσκομαι εδώ και τους συντόλοι από το ΠΑΟΚ, είμαστε όλοι μαζί για να απαιτήσουμε αυτά που θέλουμε. Τα δίκαια αιτήματα που έχουμε. Θα ήθελα να πω και κάτι άλλο. Όλη αυτή η συσπήρωση και η παρουσία του λαού ίσως ενοχλήκατε. Αλλά να ξέρετε ότι από εδώ και πέρα, ό,τι και να γίνει θα είμαστε μαζί. Το τεράστιο πρόβλημα των χρεών έγινε το βασικό μέλημα της διοίκησης Ζαγοράκη, από τη στιγμή μάλιστα που πίσω της δεν υπήρχε κάποιος ισχυρός οικονομικός παράγοντας για να παίξει το ρόλο του μεγαλομετόχου. Η επιτυχία έγκυται στο γεγονός πως ο πρόεδρος, με την οικονομική ενίσχυση φίλων επιχειρηματιών και τα χρήματα του παοξίδικου κόσμου, κατόρθωσε να αποπληρώσει τα χρέη προς τρίτους, τα οποία άγγιζαν τα 10 εκατομμύρια ευρώ. Από τα υπόλοιπα, τα 2 εκατομμύρια ευρώ ρυθμίστηκαν σύμφωνα με τον νόμο Ορφανού, ενώ άλλα 10 εκατομμύρια παραμένουν σε εκκρεμότητα. Κοντά στα 20 εκατομμύρια ευρώ είναι το ποσό που προέρχεται από πρόστιμα και προσαυξήσεις, αλλά ακόμη δεν έχει βεβαιωθεί στα διοικητικά δικαστήρια. Η πρώτη ουσιαστική επέμβαση του Ζαγοράκη στο αγωνιστικό τμήμα αφορούσε τον προπονητή με την πρόσληψη του Φερνάντο Σάντος. Η παρουσία του Πορτογάλου συνοδεύτηκε από αρνητικά αποτελέσματα την πρώτη χρονιά, με την ομάδα να βρίσκεται στην ένατη θέση του βαθμολογικού πίνακα. Ο πρόεδρος του δικεφάλου δεν έχασε ποτέ την εμπιστοσύνη στο πρόσωπο του Πορτογάλου. Τον στήριξε εμπράκτος, είδε αποτελέσματα ο ΠΑΟΚ, έπαιξε καλό ποδόσφαιρο και πήρε την δεύτερη θέση στην κανονική περίοδο την περσινή χρονιά, ενώ μετά από 4 χρόνια κέρδισε τη συμμετοχή του στην Ευρώπη ο ΠΑΟΚ μέσω του Europa League. Μετά από χρόνια η ΠΑΕ είχε τη δυνατότητα να ενισχύσει το ρόστερ με παίχτες εγνωσμένης αξίας, χάρη και στην συστηματική δουλειά του Ζήση Βρίζα. Ο Σέρτζιο Κονσεϊσάο, ο Πάμπλο Κοντρέρας και ο Πάμπλο Γκαρσία, παίχτες αναγνωρισμένοι ανά την Ιφίλιο με διεθνείς παραστάσεις και ικανοί να αλλάξουν το προφίλ του ΠΑΟΚ, πέρασαν το κατόφλι της Τούμπας. Όλα αυτά έως το καλοκαίρι του 2009 και την ακριβότερη μεταγραφή στην ιστορία του δικεφάλου, πάνω από 2 εκατομμύρια ευρώ, του Βασίλη Κοτσιανικούλη από τον Εργοτέλη. Ο Ζαγοράκης δεν έκρυψε ποτέ τις αγαστές σχέσεις που είχε με την οικογένεια Γκαγκάτσι, μόνο που η απόφασή του να εντάξει σε κέρια απόστα της ΠΑΕ αρχικά τον Χρυσόστομο και εν συνεχεία τον Βασίλη Γκαγκάτσι, προκειμένου να δυναμώσει τη φωνή του ΠΑΟΚ στα διοικητικά κέντρα, γύρισε μπούμεραγκ. Ο κόσμος αντέδρασε, κρίνοντας λανθασμένη την κίνηση του Προέδρου, μια και το όνομα του πρώην Προέδρου της ΕΠΟ είχε συνδεθεί με την κυριαρχία του Ολυμπιακού. Επί θητείας του ο ΠΑΟΚ είχε τις χειρότερες διαιτησίες των τελευταίων 2 ετών. Το όραμα του Ζαγοράκη ήταν να αποκτήσει ο ΠΑΟΚ το δικό του σπίτι, ένα ιδιόκτητο αθλητικό κέντρο που θα στεγάσει ολόκληρη την ομάδα, από τις ακαδημίες μέχρι τους άντρες. Ένα χρόνο μετά την ανάληψη των καθηκόντων του, το καλοκαίρι του 2008, κατάφερε να υπογράψει τη σύμβαση εκμίσθωσης μιας έκτασης 70 στρεμμάτων στη Νέα Μεσημβρία, όπου ολοκληρώνονται οι εργασίες για την κατασκευή των απαραίτητων κτηριακών και γηπεδικών εγκαταστάσεων. Επί ημερών Ζαγοράκη το ρεκόρ στα εισιτήρια διαρκείας καταρρίφθηκε το ένα πίσω από το άλλο. Στα 12.259 έφτασε την πρώτη χρονιά, στις 19.250 τη σεζόν 2008-2009, ενώ φέτος έσπασε το φράγμα των 21.000. Η τρίτη αγωνιστική σεζόν της διοίκησης του Θοδωρή Ζαγοράκη ξεκίνησε με πολλές φιλοδοξίες αλλά και πολλά εμπόδια. Δόθηκαν αρκετά χρήματα για μεταγραφές, όπως του Βασίλη Κοτσιανικούλη, το ρόστερ γέμισε. Ο Βασίλης Γκαγκάτσης ανέλαβε τη θέση του εκτελεστικού διευθυντή στην ΠΑΕ ΠΑΟΚ με ποικίλες αντιδράσεις. Ο ΠΑΟΚ αγωνίστηκε στα προκριματικά του Europa League και αποκλείστηκε από την Χέρεμφεν. Χάθηκαν εκατομμύρια ευρώ, ενώ μερίδα φιλάθλων στην Ολλανδία με πανό αμφισβητούσαν το PAOK Travel.
Η πρώτη έκρηξη Ζαγοράκη το βράδυ της 27ης Αυγούστου 2009 ήταν γεγονός. Τα πρώτα παιχνίδια στο ελληνικό πρωτάθλημα ήταν καταστροφικά για τον ΠΑΟΚ. Ο κόσμος άρχισε να γκρινιάζει και μάλιστα αμφισβητούσε ανοιχτά τον Φερνάντο Σάντος. Ο Ζαγοράκης χρειάστηκε να μιλήσει δημοσίως για να καλύψει τις προσωπικές του επιλογές, ενώ δεν δίστασε να απαντήσει σε σκληρή γλώσσα σε αυτούς που αντιδρούσαν για τη στήριξή του στον Σάντος. Μετά το παιχνίδι με τον Ολυμπιακό στην Τούμπα, ο Ζαγοράκης εξεράγει από την αντίδραση του κόσμου και ο ίδιος σκέφτηκε την παραίτηση, όμως πίστηκε από τους συνεργάτες του να παραμείνει. Το τελευταίο θλιβερό περιστατικό που διαδραματίστηκε στο γήπεδο της Ουρωτής με επίθεση οργανωμένων οπαδών κατά αθλητών φιλάθλων σε παιχνίδι νέων του Άρη με τον ΠΑΟΚ ήταν το ποτήρι που ξεχύλισε για τον Ζαγοράκη, που ενημερώθηκε ενώ βρισκόταν στο Άγιο Όρος. Η γραπτή δήλωση παραίτησης στις 8 Οκτωβρίου του Θοδωρή Ζαγοράκη μετά από 835 ημέρες προεδρικής θητείας έσκασε σαν βόμβα στη Θεσσαλονίκη. Οι ανώτερες δυνάμεις για τις οποίες έκανε λόγο ο πρόεδρος του ΠΑΟΚ ήταν εκείνες που τον οδήγησαν μετά από 2,5 χρόνια στην αποχώρηση. Ο Ζαγοράκης ζήτησε από τον φίλο του Ζήση Βρίζα να αναλάβει τη θέση του Προέδρου, κάτι που ομόφωνα ζήτησε και το Διοικητικό Συμβούλιο της ΠΑΕ από τον τεχνικό διευθυντή του ποδοσφαιρικού τμήματος. Η πιο ομαλή αλλαγή Προέδρου στην ιστορία του ΠΑΟΚ είναι γεγονός. Ο Βρίζας ανέλαβε να ηγηθεί ενός τεράστιου εγχειρήματος. Στο πλευρό του χιλιάδες φύλαυλοι του ΠΑΟΚ. Η επόμενη μέρα στο δικέφαλο του Βορρά φαντάζει δύσκολη, με τον νέο πρόεδρο της ΠΑΕ όμως να καλείται να αντέξει τους κραδασμούς και τις πιέσεις της οπαδικής μάζας.